Εδώ σήμερα μαζί μου έχω τη Μαρίνα, όπου θα κάνουμε ένα natural look, ένα καλοκαιρινό natural look. Σε αυτό το make-up θα βάλω αρκετές λάμψεις, οπότε θα ξεκινήσω με ένα primer ενυδάτωσης. Θα βάλω primer ακόμα και στο σώμα της, γιατί θα βάψω και σε αυτά τα σημεία. Ακόμα και εδώ θέλω το make-up να γλιστράει και να φαίνεται πιο φυσικό. Primer ματιών για να έχουν διάρκεια οι σκιές που θα τοποθετήσουμε. Ξεκινάμε με μια καφέ matte σκιά. Ένα παλό χρώμα, ένα ξανθό χρώμα. Και δημιουργώ ένα βάθος στην κόχη. Συνεχίζω με μια bronze σκιά, πιο έντονη ακόμη. Και δίνω περισσότερο βάθος και κατεβαίνω και λίγο πιο κάτω. Θέλω να αφήσω χώρο στο κινητό βλέφαρο, να το αφήσω με φως. Και βάζω στο κινητό ένα πιο ανοιχτό χρώμα σκιάς, το οποίο έχει πέρλα μέσα. Οπότε μου δίνει και μία λάμψη. Με μια καφέ matte σκιά θα δώσω λίγο περισσότερο βάθος στην κόχη, την οποία θα την κατεβάσω μέχρι κάτω. Παίρνω ένα καφέ cream eyeliner και θα κάνω μια ελαφριά σκίαση ακριβώς πάνω από τις λεφαρίδες. Επιλέγω cream liner και όχι σκιά, για τον απλό λόγο το cream liner είναι αδιάβροχο, ενώ η σκιά δεν είναι. Οπότε όσο πιο κοντά είμαι στη λεφαρίδα, τόσο πιο αδιάβροχα προϊόντα χρειάζομαι. Με την καφέ σκιά που έβαλα, δεν πήγα μέσα-μέσα, γιατί το μάτι το συγκεκριμένο δεν μου το επιτρέπει. Οπότε έμεινα μόνο έξω και τη διώχνω ανωδικά προς τα έξω. Σε αυτό το σημείο σταματάω από τα μάτια, βάζω το make-up και μετά θα ξεπιστρέψω πάλι για να τελειώσω τα μάτια. Θα βάλω ένα υγρό, ελαφρύ make-up. Θα προσθέσω ένα make-up, το Seeming Foundation, το οποίο έχει μια ελαφριά χρωστική, το χρώμα το Golden Beige και έχει μια τέλεια λάμψη. Τρεις σταγόνες blend. Οπότε έχω φτιάξει ένα ελαφρύ make-up με βάση τη σιλικόνη πλέον, γιατί έβαλα μέσα blend, το οποίο έχει μια ήσυχη λάμψη. Το ίδιο make-up συνεχίζω και στο σώμα και πάντα βάφουμε και τα αυτιά. Συνεχίζω με φωτοσκιάσεις. Σκιάζω για να κάνω πιο έντονα τα οστά. Πάμε στα φώτα. Βάζουμε φως κάτω από τα μάτια, στα χείλη, ακριβώς πάνω από τα φρύδια. Λεπταίνουμε λίγο τη μύτη. Συνεχίζουμε στο κάτω μέρος του ματιού και ξεκινάω με μια παλέτα με λιπαρά χρώματα, λιπαρές σκιές. Από πάνω από το χάλκινο βάζω μια σκιά bronze σε compact μορφή, σε σκόνη. Έτσι λοιπόν δημιουργώ μια σταθερότητα στη λιπαρή σκιά που έβαλα. Βάζω με ένα φωτεινό λιπαρό χρώμα, ακριβώς εσωτερική γωνία για να δώσουμε φως, και από πάνω τοποθετούμε μια σκιά σε σκόνη για να μην τρέξει. Παίρνω ένα primer, το χρώμα είναι το rose gold, για να δώσω μια ελαφριά λάμψη στο κινητό βλέφαρο, χαμηλά. Και θα συνεχίσω με μια πολύ λεπτή γραμμή μαύρη eyeliner. Πάμε φρύδι, θα ανακατέψω δύο υλικά, cream liner μαζί με σκιά φρυδιών με λοξό πινελάκι. Συνεχίζω με φως κάτω το φρύδι. Θα ανακατέψω δύο χρώματα, αυτό μαζί με αυτό, για να βγάλω ένα αρκετά φωτεινό χρώμα, αλλά όχι τόσο φωτεινό. Με το κατάλληλο πινελάκι τα σβήνω. Μέσα στο μάτι, bronze cream eyeliner. Ούτε άσπρο, ούτε μαύρο. Μια κοραλή σκιά σε όλη την κόχη, για να κατέψω τη σκιά που έβαλα στην αρχή με το φως που έβαλα τώρα και να τα ενώσω όλα αυτά. Θα δώσω εντάσεις στα ζυγωματικά με μια καφέ σκιά. Θα τραβήξω έξω τη σκιά του ματιού. Συνεχίζουμε με βλεφαρίδες. Πάμε χείλη λοιπόν. Ξεκινάω με ένα περίγραμμα νούμερο 34. Και συνεχίζω με ένα lip stain το pop. Το lip stain είναι κραγιόν ματ και αδιάβροχο. Συνεχίζω. Satin powder 251. Χρώμα bronze. Το βάζω ακριβώς στα σημεία αυτά για να φτιάξω ένα πιο bronze look.
Και συνεχίζουμε ρούζ. Coral Instant Powder, το χρώμα είναι το 333. Και συνεχίζω μια ροζ απόχρωση ρούζ. Μόνο εδώ. Πούδρα. Διώχνουμε την πούδρα. Και όπως πάντα, κλείνουμε με ένα fixer spray. Έτσι μόλις τελειώσαμε ένα καλοκαιρινό natural look με ένα τολμηρό κραγιόν. Μπορεί να φορεθεί άνετα για μια βραδινή καλοκαιρινή έξοδο και εννοείται άφοβα για ένα νηφικό make-up. Ραντεβού στο επόμενο.